Όταν βγάζεις λοιπόν αυτό την κοτήλη, το βάλαμε στη σέρι. Εγώ θα σου δώσω πίσω αυτό. Αυτό που θα σου δώσω εγώ πίσω, αυτό εδώ που θα σου δώσω εγώ πίσω, έχει μέσα αυτό που βάλαμε, που δεν βγαίνει. Πώς θα βγει? Με το μαύρο. Πώς θα βγει? Με το μικρό, με ένα μικρό κατσαβίδι που έχει εδώ μπροστά. Ανάποδα δηλαδή. Ανάποδα. Ναι. Αλλά πριν το βγάλετε, τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να χτυπήσει και το πολυεθυλένιο. Δεν έχουμε άλλο πούσερ. Πάλι με το ίδιο. Βιδώνουμε το 32 μπροστά. Π.χ. Μας το λες γρήγορα τώρα. Οπότε Όχι, δεν το το πόσο του πολυεθυλένιου είναι. Οπότε Δεν όταν. έχεις κάτι Πάντα το ίδιο, ναι. 28, 32, 36. Πριν έπαιρνε το μπλε και έβαζε το αντίστοιχο. Τώρα το ίδιο. Είναι ένα Ένα εργαλείο εργαλείο για όλα. Ή αυτό ή αυτό, ό,τι σου πω. Ένα από τα δύο θα είναι. Η σπαστό και ο νοικοσίος αυτό βάζουμε. Και είναι όλα εδώ. Δεν Μέσα. είναι οι κασετίνες. Δηλαδή μια κασετίνα, αυτές οι δύο καλύπτει τα πάντα για την κοτήλη. Και βίδες άμα χρειαστεί και οτιδήποτε. Βγάλε και το μέσα τώρα να δω. Το πιο σοβαρό. Καλά, εντάξει. Αυτό απλά για να μην πέφτει έχει ένα μικρό άλλο εδώ μπροστά το οποίο απλά και φεύγει. Καταλαβες. Άρα αυτό βιδώνεις από πίσω για να μπει και μετά για το ένα ξεβιδωματάκι με το μικρούλι. Αυτό εδώ, το κατσαβιδάκι. Τίποτα, δεν είναι μια μαλακία. Πώς θα πάμε να κάνουμε πάλι τη διαδικασία? Όχι, δεν κάνει το χέρι σου, όχι, δεν κάνει το Να σου πω χέρι πώς θα το βιδώνεις, γιατί βλέπω μετά ότι για να βιδώσεις και την κοτήλη, μετά το ξαναβιδώνεις πάλι. Το ρίχνω μέσα. Ναι. Και να πανταλεί. Όχι, όχι. Πάρε το χέρι, πάρε το χέρι σου, πάρε το χέρι σου. Πάρε το εσύ, κάνε το. Πάρε το Άσου κατσαβίδι. Πάρε, ρίχνω μέσα. Από εδώ που βιδώνει και Ένα καλά. λεπτό, έχει τρία ξεχωριστά εδώ, τα οποία είναι τα μόνα ξεχωριστά εργαλεία. Αυτό έχει Αυτό Έχει γνώρισε το. το σπαστό, Ναι. ένα, Αυτό είναι έχει που το θέλουμε. ευθύ το μακρύ, δύο και το κοντό. Ναι. Εσύ το κοντό χοντρό. Πέτα το με, πώς το πετάξεις όμως? Με το βιδωτό που βιδώνει. Έτσι, γιατί εκεί θα βιδώσει κοτήλι. Ωραία. Δεν έχει βγει. Δεν θες το μακρύ, το κοντοβάζουμε. Και μετά. Προχώρα. Βίδος θα σου βγει. Τέλος. Πάρε. Τώρα και Δεν να βιδώνω θες, άλλο. κοίταξε και να θες δεν βγαίνει. Βγαίνει, τέλος. Μα δεν βιδώνει, δεν πάει άλλο, δεν πάει. Και δεν μετά τελείωσε. συνεχίζουμε το βίδωμα για να Όχι, πάρε την κοτήλι και κάτω, τι συνεχίζουμε κάτω. Πάρε την κοτήλη ή το δοκιμαστικό. Βάλ το μέσα να πει στο τετράγωνο. Όχι στο τετράγωνο, καργάζει το τετράγωνο σου. Α, να το. Πάρ' το τώρα πίσω. Το πιο εύκολο είναι να το βάλεις πάνω στο τραπέζι. Γιατί τώρα σου κάθεται στραβά. Ναι, και βιδώνει κάνω Και μπορώ να σου πες το πάτημα. Δεν πέφτει, τι να πέσει, αφού το κρατάς στο χέρι. Ναι. Βάζω εγώ Ωραία, και σου το λέω θες. δώσ' το μου. Ναι. Δώσ' το μου. Εγώ θα πάρω αυτό, κάνω την κοτήλη. Εγώ θα το ξεβιδώσω. Ωραία, αυτό το γιατί ξεβιδώνεις βγάζω. εσύ γιατί είναι μέσα. Ωραία. Το αφήνουμε. Πούσερ. Αυτού η δουλειά τελείωσε. Όχι, δεν Έχει τελείωσε. Ναι, έχει Θα τελειώσει. βάλει και το πούσερ για το πολυεθυλένιο. Αυτό λέμε και μετά πάμε για το πούσερ, ξαναβιδώνουμε πάλι. Ναι, δεν βγάζει τίποτα, πάλι το ίδιο. Ναι, αυτό λέμε. Χτυπάει το Και πολυεθυλένιο. συνεχίζουμε μετά. Τέλος. Και το παίρνει πίσω. Εσύ το παίρνει έτσι μετά. Το παίρνει. Κράτα το πολυεθυλένιο. Αφού το παίρνει πίσω λοιπόν. Εγώ στο δίνω με το κατσαβίδι τώρα. Όχι, ρε, αυτό. μην πάρε, Όχι, αυτό θα όχι, βαρέσει. αυτό, ναι, το βγάζεις αυτό. Εσύ το βγάζει. Βαράς εσύ. Το πούσερ. Εσύ δεν το βγάζει. Ναι, κατάλαβα. Το ξεβδένει, το βγάζει. Ωραία, βάλω στο τέλο. Ωραία. Και τώρα έχει μέσα την παπαριά που βάλαμε. Ναι, και θα γίνει με αυτό. Το λεπτό Το μακρύ. κατάλαβα. Το βάλω το μέσα. Μισή στροφή Θα θέλει. πέσει. Ναι, βάλω το χέρι σου από κάτω. Βάλω το χέρι σου από κάτω. Έτσι. Τι απλά το σπρώχνει. Όχι. Ξεβίδωμα, ξεβίδωμα. Δεξιόστροφα. Πώς ξεβιδώνει. Μπήκε μέσα. Έλα, σχεδόν έχει φύγει. Τελείωσε. Αυτό είναι.